καλημέρα σας. Είδατε, έχουμε κόσμο στον πλατό. Έχουμε γίνει πολύ περισσότεροι. Για να ξεκινήσουμε. Νικήτος Κιακλαμάνης. Καλημέρα σας, κύριε Κλαμάνη. Μανώλης Χριστοδουλάκης δίπλα μας από το κίνημα Αλλαγής. Ο γραμματέας του κινήματος Αλλαγής. Και βέβαια ο κύριος Ανδρέας Ξανθός. Λίγο πιο μακριά, όπως και οι συνάδελφοί μας. Καλημέρα σας, κύριε Ξανθέ. Καλημέρα σας. Καλημέρα, καλημέρα σε όλους. Βαγγέλης Παπαδημητρίου και Βασίλης Κανέλης, οι καλοί συνάδελφοι. Ρέθυμνο είναι. Καλημέρα. Το ρέθυμνο. Το καταλάβατε, το καταλάβατε. Το κατάλαβε αμέσως. Θα μας επιτρέψετε να ξεκινήσουμε από τον κύριο Χριστοδουλάκη, γιατί κακά τα ψέματα τώρα το κίνημα Αλλαγής είναι στο επικαιρότητα. Είναι σε πρώτο πλάνο. Η αλήθεια είναι, κύριε Χριστοδουλάκη, ότι σιγά σιγά όσο περνούν οι μέρες, παρακολουθούμε και τους υποψήφιους να ανοίγουν σιγά σιγά τα χαρτιά τους και να ανταλλάσσετε έτσι και τις πρώτες βολές. Και θέλω να σας ρωτήσω πόσο ενωτικά μπορείτε να πορευτείτε στις μέρες που έχουν απομείνει σε αυτή τη διαδικασία και αν μπορείτε βέβαια να μας πείτε και... Να μας κάνει μια πρόβλεψη. Ναι, κάποια πρόβλεψη. Πρόβλεψη δεν κάνουμε. Δεν βλέπετε, δεν τολμάω να το ρωτήσω γιατί θα με αποπάσει. Πώς θα εξελιχθούν οι διαδικασίες, το πήγα κοντά. Καταρχάς, μάλλον ακυρήθηκαν την περασμένη Παρασκευή και οι έξι υποψήφοι. Οπότε αυτή τη στιγμή είναι η μάχη κλείσαμε, που έχουμε μπροστά μας εντός εισαγωγικών. Ναι. Ακριβώς, κλείσαμε. Πάμε στις 5 Δεκεμβρίου η πρώτη Κυριακή, και αν χρειαστεί η δεύτερη στις 12 Δεκεμβρίου. Και αν θέλετε τη γνώμη μου, το σημαντικό είναι το εξής. Και το αντιλαμβανόμαστε νομίζω όλοι μας, ότι οι ριζοκομματικές διαδικασίες δεν είναι αυτός ο σκοπός. Αυτό σημαίνει ότι δεν γίνονται απλά για να γίνουν ή επειδή το προβλέπει το καταστατικό μας. Γίνονται γιατί θέλουμε να τα αξιοποιήσουμε ως εργαλείο για να κινητοποιήσουμε την κοινωνική μας βάση, να ενεργοποιήσουμε τον κόσμο, να κάνουμε μια σοβαρή αξιόπιστη πολιτική. Το ένα είναι αυτό, και το άλλο κουβέντα είναι και με ποιον θα συγκλίνεται την επόμενη μέρα. Αυτό δεν είναι κουβέντα που μας αφορά, ξέρετε γιατί. Γιατί αφορά αυτή τη στιγμή, θα σας απαντήσω. Αυτή τη στιγμή η συζήτηση που κάνουμε εμείς αφορά το πώς θα μεγαλώσουμε, θα δυναμώσουμε, θα βγούμε ενωμένοι και μπορούμε να βγούμε ενωμένοι, και το πιστεύω πραγματικά, και όλοι μας θα δώσουμε τη μάχη για αυτό μέσα από πολιτικές διεργασίες καθαρές, ώστε την επόμενη μέρα η κουβέντα να αφορά το πώς εμείς θα διαχειριστούμε την εντολή που θα μας δώσει ο ελληνικός λαός για να βάλουμε τη βάση για το ποια ατζέντα θέλουμε εμείς στη διακυβέρνηση της χώρας. Κύριε Χριστοδουλάκη, να σας ρωτήσω κάτι ευθέως. Ο κύριος Παπανδρέου ήταν πρωθυπουργός της χώρας. Πήρε το κίνημα, το κόμμα, από το 40%. Ξέρουμε τώρα που βρίσκεται. Πιστεύετε ότι μπορεί να ο ίδιος να δώσει την πνοή που περιμένουν οι ψηφοφόροι του? Κοιτάξτε, νομίζω αντιλαμβάνεστε και εσείς, κύριε Σιωμόπουλο, ότι δεν μπορώ να μπω σε κανένα σχόλιο. Ξέρετε κάτι, δεν είναι πολιτικό το ερώτημα που σας κάνω, είναι κοινή λογική. Δόξα τω Θεώ, πάμε σε ανοιχτές, απόλυτα δημοκρατικές διαδικασίες. Η εκτίμησή μου είναι ότι θα έχουμε και πάρα πολύ ψηλή συμμετοχή και μαζικότητα, και αυτό είναι και το πρώτο στοίχημα που όλοι μας βάζουμε στη διαδικασία, έτσι ώστε η κοινωνική μας βάση τελικά να αποφασίσει και ποια ατζέντα θέλει να την εκπροσωπήσει την επόμενη μέρα, αλλά και φυσικά ποιο πρόσωπο μπορεί να εκφράσει την ατζέντα αυτή. Είμαστε εδώ, είμαι αισιόδοξος ότι όλα θα πάνε καλά και θα το δούμε και στις 5 Δεκεμβρίου. Θα στείλω ένα πραγματικό μήνυμα. Το μήνυμα είναι ανοίγματος στην κοινωνία. Ανοίγματος στην κοινωνία, και αυτό θα κάνουμε. Καλά, κάποιοι βέβαια θέλω να πω ότι κάνουν και κάποια ανοίγματα προς κάποιους χώρους. Έχουμε ακούσει τις θέσεις των υποψηφίων. Θέλω να πω ότι μπορούμε και εμείς να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα. Θα τις ακούσουμε και καθαρά, και το επόμενο χρονικό διάστημα θα έχουμε και σοβαρή πολιτική κουβέντα και νομίζω όλοι θα βγάλουν τα συμπεράσματά τους και θα αποφασίσουμε τελικά. Μήπως δίνουμε το λάθος σήμα, κύριε Χριστοδουλάκη, τι λέτε κι εσείς? Κοιτάξτε, θα συμφωνήσω στο εξής, ότι όλοι θυμόμαστε ότι πέρσι η γιορτή του Αγίου Δημητρίου μαζί γιατί με την 28 Οκτωβρίου. Γιατί ο κόσμος έχει τρελαθεί, δεν ξέρει τι να κάνει. Συμφωνούμε απόλυτα. Ήταν εκείνη που πυροδότησε το δεύτερο κύμα, ειδικά στη Βόρεια Ελλάδα και συγκεκριμένα στη Θεσσαλονίκη. Ποια είναι η διαφορά εκτός από τα εμβόλια, που είναι ένα γεγονός όντως? Η διαφορά είναι ότι αυτή τη στιγμή στη Βόρεια Ελλάδα οι μονάδες εντατικής θεραπείας βρίσκονται σχεδόν στα όρια τους. Και αυτό είναι κάτι το οποίο θέλει πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Αντίστοιχα, εγώ που δεν είμαι γιατρός ούτε επιδημιολόγος, προβληματίζομαι πάρα πολύ όταν η αρμόδια επιτροπή δηλώνει σαφείς προβληματισμούς για διασπορά της νόσου μέσα από τις διαδικασίες αυτές, είτε της παρελάσεις, είτε της λιτανίας, είτε οποιασδήποτε άλλη μορφή. Δεν γίνεται λοιπόν, και το έχουμε πει από την πρώτη στιγμή, να παίρνουμε υγειονομικές αποφάσεις με βάση το πολιτικό κόστος. Η κυβέρνηση μόνο φαίνεται αυτή τη στιγμή ότι με βάση το πολιτικό κόστος φοβάται να πάρει σαφείς αποφάσεις που να αφορούν μέτρα κοινωνικής αποστασιοποίησης, προκειμένου να προλάβουμε να μην έχουμε τις εξελίξεις αυτές, ειδικά όταν η ίδια η κυβέρνηση αναγνώρισε το δικό της λάθος πέρσι να μην προχωρήσει νωρίτερα σε μέτρα. Ποια είναι τα δεδομένα? Τα δεδομένα λένε ότι είμαστε χαμηλά σε επίπεδο εμβολιασμού σχέση με την υπόλοιπη Ευρώπη, άρα θέλουμε ακόμα πάρα πολύ δουλειά να κάνουμε στον τομέα αυτό. Ναι, πώς θα πιστεύουν, πιστεύετε εσείς οι πολίτες? Καταρχάς, με οριζόντια στάση από όλο το πολιτικό σύστημα. Είναι σαφές αυτό, γιατί μέχρι πρώτης δεν την είχαμε. Είχαμε πάρα πολλούς, ακόμα και πρώην υπουργούς, που λέγανε ότι δεν εμβολιάζονται. Θυμάστε πάρα πολύ καλά. Ευτυχώς πλέον συνεδρίστηκαν και αυτοί. Και δεύτερον, με ολοκληρωμένες καμπάνιες επικοινωνίας που δεν έχουν γίνει δυστυχώς αποτελεσματικά μέχρι τώρα. Ποιο είναι το κρίσιμο όμως? Συμφωνώ και είμαι υπέρ της άποψης του να υπάρχουν κίνητρα, προνόμια και αντικίνητρα για τους εμβολιασμένους. Είναι σαφές αυτό. Όπως επίσης το να εξετάσουμε και ελευθερίες που πρέπει σιγά σιγά να επανέλθουν. Όμως, όταν μπαίνουν στο τραπέζι τα θέματα των προνομίων και των ελευθεριών, είναι αναγκαίο να μπουν
πάρα πολύ συντεταγμένα στο τραπέζι και τα θέματα που αφορούν τους ελέγχους όλων αυτών των μέτρων. Ναι. Γιατί δεν γίνεται να τα ανοίγουμε όλα κανονικά, να μην ελέγχει κανείς τίποτα και μετά από 10 μέρες να γυρνάμε πίσω να λέμε τι πήγε λάθος και υπήρξε περαιτέρω διασυμπορά στο μείον.